Πρέπει να φύγετε γιατί έχετε μπει μες στο σπίτι του ελληνικού λαού και τον κλέβετε εδώ και 2,5 χρόνια. Αυτό το κάνετε όταν δεν του κλέβετε το ίδιο το σπίτι, ώστε να μην έχει σπίτι για να μπείτε μέσα να το κλέψετε. Ξέρετε τι εννοώ, κόκκινα δάνεια, το θαυμάσιο σχέδιο Ηρακλής κτλ. Πρέπει να φύγετε λοιπόν γιατί κλέβετε το λαό μας. Πρέπει να φύγετε γιατί τα έχετε κάνει χάλια στην οικονομία. Τα έχετε κάνει τόσο χάλια που δανειστήκατε 40 δισεκατομμύρια από το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας των Βρυξελών, το οποίο είναι και απάτη γιατί είναι έντοκο το δάνειο σε αυτό. Και τι κάνετε, ξέρετε, δώσατε λιγότερα από 900 εκατομμύρια υπομορφή ψίχουλων επιδομάτων στους επέτες στον ελληνικό λαό και τα υπόλοιπα 49,5 σε 10 παρασιτικούς φίλους σας ντόπιους και ξένους. Γι' αυτό πρέπει να τσακιστείτε και να φύγετε από εδώ μέσα. Γι' αυτό. Πρέπει επίσης να φύγετε για τον πτωχευτικό σας κώδικα, ο οποίος επιτρέπει στον κύριο Μητσοτάκη ή σε μένα να πάω να πάρω στο 4% της αξίας, δηλαδή με 4 χιλιάρικα, το σπίτι κάποιου που το έχει πληρώσει 100.000 ευρώ, αλλά δεν αφήνει τον ίδιο να το διεκδικήσει. Τον τιμωρεί, ενώ όπως σας έχω ξαναπεί, τα μνημόνια σας φταίνε που τον βγάλανε εκτός προγράμματος και δεν είναι συνεπής στα δάνειά του. Πρέπει να φύγετε για όλες τις ιδιωτικοποιήσεις που έχετε κάνει. Για την τελική αποσάθρωση που εσείς δεν κάνατε ολόκληρη, αλλά την ολοκληρώσατε, όλων των εργασιακών σχέσεων. Πρέπει να φύγετε για την ολική απώλεια της εθνικής κυριαρχίας που ζει αυτή τη στιγμή η πατρίδα μας. Πρέπει να φύγετε για την αιχμαλωσία της χώρας. Για τον τρομακτικό, είχαμε να τον δούμε ίσως από τη δικτατορία, αυταρχισμό που φέρατε στη χώρα. Για το ότι βαρέγατε, χτυπάγατε τα παιδιά στην αρχή στις πλατείες, μετά τους φοιτητές, τα παιδιά σας, μετά τους καθηγητές που πήγαν να τους υπερασπιστούν, μετά τους ανθρώπους που πίναν καφέ στην πλατεία της Νέας Σμύρνης. Πρέπει να φύγετε για την καταστροφή του περιβάλλοντος, την οποία σερβίρετε τόσο καιρό σαν σωτηρία του περιβάλλοντος. Αλλά όμως δεν μπορείτε να κρυφτείτε. Δεν μπορείτε να κρυφτείτε γιατί οι ενέργειες σας είναι απολύτως καταστρεπτικές για το περιβάλλον. Πρέπει να φύγετε για τις καθαρίστες που απολύσατε. Πρέπει να φύγετε για τις φρεγάτες που πήρατε, τις οποίες τις πήρατε δήθεν για την άμυνα την εθνική της χώρας μας. Αλλά όλοι ξέρουμε ότι αν σας προστάξει η Ουάσιγκτον να μείνουν στο λιμάνι, στη Σαλαμίνα, στον ναύσταθμο οι φρεγάτες, εκεί θα μείνουν. Και αν σας προστάξει η Ουάσιγκτον να μείνουν τα Ραφάλ στην Τανάγρα, εκεί θα μείνουν. Καθυλωμένα, ξέρετε που το ξέρω. Εκεί μείνανε στην Κύπρο. Όταν χάσαμε τη μισή Κύπρο μας, όταν έχασε η Κύπρος τη μισή της χώρα, εκεί μείνανε και υπήρχανε. Τότε δεν υπήρχαν Ραφάλ, υπήρχαν τα ολοκένουργα Μιράζ και τα Εφένα τα πριν από το 2000, γιατί ξέρω και από αυτά, και υπήρχαν επίσης τα θαυμάσια Phantoms, τα οποία μείναν ολοκαθυλωμένα. Ξέρετε τι άλλο υπήρχε, γιατί πέρασαν στο πολεμικό ναυτικό 759 ημέρες. Υπήρχαν 72 καράβια, τα οποία στείλατε στα Ήμια και κάνανε βόλτες γύρω-γύρω μέχρι που οι Τούρκοι μπήκαν και σηκώσαν σε δικό μας ξερονίσι την τουρκική σημαία. Πρέπει λοιπόν να φύγετε, γιατί χρεώσατε τον ελληνικό λαό με 10 δισεκατομμύρια για όπλα που δεν έχετε τα άντερα να τα χρησιμοποιήσετε, γιατί δεν είχατε ποτέ το ήθος και δεν είχατε ποτέ το κουράγιο, δεν είχατε ποτέ τη λεβεντιά και τον ηρωισμό και το θάρρος να τα χρησιμοποιήσετε. Πρέπει να φύγετε για όλους αυτούς τους λόγους. Πρέπει να φύγετε για τη δαιμονοποίηση των πάντων, όποιον διαφωνούν με τις απόψεις σας. Πρέπει να φύγετε, και θα σας σοκάρω τώρα με αυτό που θα πω, αλλά θα το πω, για έναν ακόμα λόγο. Και πρέπει να φύγετε γι' αυτό λόγο και εσείς, θα πρέπει να μην έρθουν ούτε αυτοί πίσω και θα πρέπει να μην έρθουν ούτε αυτοί. Πρέπει να φύγετε όλοι. Ξέρετε για ποιο λόγο? Γιατί είσαστε άσχημοι. Ξέρετε τι εννοώ με αυτό? Ότι δεν είσαστε καθόλου όμορφοι. Ξέρετε τι θα πει αυτό? Ότι δεν έχετε ευμορφία. Ξέρετε τι θα πει αυτό? Ότι δεν έχετε καθόλου καλή μορφή. Ξέρετε και δεν έχετε καμία καλή μορφή και τα τρία μνημονιακά κόμματα. Γιατί δεν είχατε και δεν έχετε καμία μορφή. Έχετε απολέσει το σχήμα και τη μορφή σας, γι' αυτό είστε άσχημοι και δεν είστε όμορφοι και παίρνετε κάθε φορά το σχήμα και τη μορφή του ζωχείου που σας βάζουν οι Βρυξέλλες, του ζωχείου που σας βάζουν οι δεσμοφύλακές σας. Πρέπει να φύγετε γιατί δεν έχετε την παρησία μετά από 12 χρόνια που η χώρα μας νεκροζόταν στο κύτταρο ψυχοραγή να πάρετε τα κουράγια σας, να τα ενώσουμε όλοι μαζί και να απελευθερώσουμε τους ανθρώπους που πειράνε και κρυώνουν εκεί έξω.